Επίσης, βεβαίως και μέσα σε αυτούς είμαστε κι εμείς. Και επειδή γίνεται έλεγχος, εμείς δάμε να μας ελέγξουν πρώτους. Γιατί λένε 14.040.000 ευρώ και δεν λένε 130 ευρώ. 130 ευρώ επί 9.000 υπάλληλοι επί 12 μήνες. Δεν λένε αυτό, λένε 14 εκατομμύρια ευρώ. Εδώ ακούσαμε για ονόματα ονομαστικά. Δεν φαίνεται αυτό. Θα μου επιτρέψετε να σας πω, δεν φαίνεται αυτό. Δεν φαίνεται. Στα χαρτιά αυτό που φαίνεται είναι το σύνολο των εκατομμύριων. Αυτό σας λέω. Ναι, αλλά είναι επιδόματα. Αυτό σας λέω. Σας παρακαλώ όμως. Γιατί σε ό,τι αφορά το θέατρο που λέει ο αγαπητός δάσκαλος, παίρνουνε. Πώς δεν παίρνουν θέατρα? Παίρνουνε. Ναι, αλλά ποια θέατρα? Ποια παίρνουνε? Εμείς θα το ξαναπώ και πάλι. Βαρέθηκα να το λέω. Έλα λοιπόν να αγωνιστούμε μαζί, να μπουν όροι διαφάνειας. Να μπουν όροι. Όταν κυβερνάει το Πασόκ, αγόρι μου, τα παίρνουν οι Πασόκοι. Όταν κυβερνάει η Νέα Δημοκρατία, τα παίρνουν η Νέα Δημοκρατία. Όσοι δεν είναι στα δύο κόμματα, δεν παίρνουν μία δραγμή. Πρέπει να γνωρίζει τον Υπουργό, τον βουλευτή της περιοχής, να πάει στον κύριο Καρατζαφέρη να του πει: σας παρακαλώ. Παίρνουν και τα άλλα κόμματα. Μην επιμένεις. Παίρνουν και τα άλλα κόμματα. Δεν είναι μόνο τα δύο. Παίρνουν οι φίλοι, παίρνουν οι γνωστοί. Παίρνουν και από άλλα κόμματα φίλοι γνωστοί. Παίρνουν. Άρα τα λεφτά είναι τις παρεούλες. Εφόσον το κράτος. Εφόσον το κράτος, αγαπητέ Σπύρο, δίνει τη δυνατότητα στον Υπουργό, στον Γενικό Γραμματέα, να υπογράφει όπου θέλει. Τι έρχεστε σήμερα να ελέγξετε, να καταλάβω ακριβώς. Αν δεν αλλάξουνε, αυτοί έκαναν έλεγχο και αν έχει καταστραφεί κάτι. Τίποτα δεν καταστρέφει. Με συγχωρείτε. Δεν ξέρω τι κάνουν οι μη κυβερνητικές. Εάν αναφέρεστε σε εμάς, ζήτησα έλεγχο. Ελάτε εσείς να τα δείτε. Αν έχει καταστραφεί κάτι, να είμαι υπόλογος. Από τότε που πήραμε τα χρήματα. Σας παρακαλώ όμως να πω το εξής, κύριε Καρατζαφέρη, για να είμαστε απολύτως ξεκάθαροι. Είναι τελείως διαφορετική η διαχείριση του σωματείου και τελείως διαφορετική η διαχείριση του ειδικού λογαριασμού, κύριε Τάσκα. Παραστατικά του ειδικού λογαριασμού υπάρχουν. Να πάει ένας εισαγγελέας σήμερα να πει. Μισό λεπτό. Όχι εσάς, να πει. Αυτό παρακαλώ. Δηλαδή, μην ξέρετε πόσες. Με ρωτήσατε πόσα λεφτά. Συνολικά ήταν η διαχείριση του ειδικού λογαριασμού. Και σας λέω, υπάρχουν λεφτά που έχουν δοθεί στις υπηρεσίες. Υπάρχουν λεφτά που έχουν πληρώσει οι εργαζόμενους εκτάκτους. Και υπάρχει ένα σύστημα, κύριε Ντάσκα, που το θέλετε έτσι να σας το πω, το οποίο θέλει να μας κοπανίσει εμάς, επειδή ήμασταν κόντρα σε αυτή τη λογική που έλεγε οι εργαζόμενοι έκτακτοι, οι χιλιάδες του Υπουργείου Πολιτισμού, να πηγαίνουν στους δικηγόρους. Επειδή ήμασταν κόντρα στους δικηγόρους. Μιλάτε για τους εργαζόμενους, δεν μιλάει κανείς για αυτούς. Εγώ λέω, παίρνει κάποιος 1.000.000 ευρώ. Βεβαίως. Όχι οι εργαζόμενοι. Ένας άλλος από το ειδικό λογαριασμό. Είναι υποχρεωμένος να παραδώσει. Θα βρει σήμερα παραστατικό γι' αυτό. Όταν ήρθε η Νέα Δημοκρατία για να συνεχίσει σε εμάς, τον Μάρτιο του 2004, ο κύριος Ζαχόπουλος, η κυρία Πετραλιά. Η κυρία Πετραλιά δεν έχει κανένα πρόβλημα, είναι εδώ. Ο κύριος Στατούλης. Μας ζητήσανε έλεγχο. Μας κάναν έλεγχο. Σε ποιους? Σε εμάς. Και να συνεχίσουν να μας τα δίνουν τα λεφτά. Θα κάνανε έλεγχο στις 1.000 μη κυβερνητικές. Με συγχωρείτε που δώσανε. Θα κάνανε έλεγχο. Θα κάνει κανένας έλεγχο. Κάνανε εκεί έλεγχο. Όχι βέβαια. Αυτό σας ρωτάω. Όχι βέβαια. Αυτό σας ρωτάω. Σας παρακαλώ. Με ρωτήσατε για μένα, κύριε Τάσκα. Όχι, για όλο τον ειδικό λογαριασμό. Ότι κάποιοι που βάζαν τον Νικολιτσόπουλο μέσα στις υπηρεσίες. Για όλο τον ειδικό λογαριασμό σας ρώτησα. Και εγώ σας απάντησα. Για τις μη κυβερνητικές. Δεν μπορώ εκεί. Δεν ξέρω εγώ εκεί. Κύριε Πρόεδρε. Όμως είναι στη διακριτική ευχέρεια του Υπουργού. Καταλαβαίνετε τι λέω με αυτό. Για τους εργαζόμενους έχει μεγάλη σημασία. Κύριε Σακοπιάκο, παρακαλώ.